Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε ο Θάνος και ο Κώστας από την ομάδα του Agile Clinic Live και είπαμε σήμερα να μιλήσουμε για μια απορία που μας απασχολεί τον τελευταίο καιρό και την ακούμε συχνά. Και γιατί να κάνουμε Agile τελικά? Γιατί να ασχοληθούμε? Γιατί να ξοδέψουμε κόπο, να αλλάξουμε αυτά που ξέρουμε και εμπιστευόμαστε και να γυρίσουμε να κάνουμε Agile? Έστω λοιπόν ότι είμαστε μια εταιρεία που φτιάχνει software, είτε για εμάς είτε για κάποιους πελάτες μας δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, εδώ και 20 χρόνια με επιτυχία, χρησιμοποιώντας παραδοσιακές τεχνικές και μεθοδολογίες project management. Δηλαδή, χοντρικά πάνω κάτω, έχουμε μια ιδέα του τι θέλουμε να αναπτύξουμε, ξεκινάμε να δουλεύουμε την ιδέα αυτή φτιάχνοντας τις προδιαγραφές, αναλύοντας τις προδιαγραφές. Μετά οι προδιαγραφές αναλύονται περαιτέρω σε τεχνικές προδιαγραφές. Γράφεται ένα μεγάλο κείμενο τεχνικών προδιαγραφών έργου και αναθέτεται σε μια ομάδα ανάπτυξης, εσωτερική ή και εξωτερική κάποιες φορές, μπορεί να κάνουμε outsourcing, έτσι ώστε να αναπτύξει αυτό που εμείς έχουμε ζητήσει και σχεδιάσει και προσχεδιάσει, και όταν το έργο είναι σε αρκετά προχωρημένο στάδιο μας το παρουσιάζουν τι έχει γίνει, εμείς κάνουμε το acceptance, δηλαδή την αποδοχή του έργου, κάνουν τα τελειώματα αυτοί και μας παραδίδουν την τελική δουλειά, την εγκαθιστούμε στην παραγωγή και όλα καλά. Και έρχομαστε τώρα εδώ να πούμε ότι θα είναι καλό να ξεκινήσουμε να κάνουμε κι εμείς agile τελικά. Θάνο. Εδώ έχει δύο τεινά. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, άμα δεν θες να αλλάξεις, δεν αλλάζεις. Δηλαδή, τώρα, ξέρεις, άμα είσαι μια εταιρεία η οποία, ξέρω εγώ, όπως λες, δουλεύεις 20 χρόνια και είσαι μια χαρά, μπορείς να διαλέξεις να μην αλλάξεις. Και αυτό είναι ένα πολύ valid option γενικά, γιατί σου λέει ότι αυτό ξέρω να κάνω καλά, μια χαρά. Το άλλο θέμα όμως είναι ότι πολλά πράγματα που δουλεύανε πριν 10 χρόνια, σήμερα όχι απλά δεν δουλεύουν, έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Συνεργαζόμουν τώρα με ένα πελάτη και κλασικά τώρα αυτός ήθελε να στέλνει newsletter συνέχεια. Newsletter, spam, να είμαστε ειλικρινείς. Και εγώ να είμαι σε φάση και τώρα να το εξηγώ, κοίταξε, αυτά που έκανες πριν 10 χρόνια με τα mail, πλέον είναι όχι μόνο προβληματικά, είναι και παράνομα. Δηλαδή, θα αντιμετωπίσει μεγάλο πρόβλημα. Και λέει, όχι, τόσα χρόνια αυτό κάνουμε, μια χαρά. Και τι κάνει αυτός? Κάνει το λάθος και στέλνει το newsletter του, για να μην πω πάλι spam, μέσω MailChimp. Και τι έγινε? Φυσικά το MailChimp του κόβει το λογαριασμό. Το θέμα μας όμως στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ότι ναι, μεν κάτι μπορεί να δούλευε πριν 20 χρόνια, ναι, μεν μπορεί να δούλευε και πριν 10 χρόνια ψηλό OK, σήμερα όμως μπορεί να μην είναι τόσο καλά. Σε 10 χρόνια μπορεί πάλι να μην είναι τόσο καλά. Και πάνω σε αυτό να πούμε ότι το Agile έχει γίνει της μόδας για τους καλούς, τους κακούς λόγους, δεν είναι καινούριο. Το Agile, ξέρεις, οι Agile μεθοδολογίες, να το λέμε πιο σωστά, δεν είναι κάτι καινούριο. Δηλαδή δεν βγήκε τώρα, δεν βγήκε φέτος, δεν βγήκε πέρσι, δεν βγήκε πρόπερσι, δεν βγήκε καν πριν 10 χρόνια και δεν βγήκε καν πριν 20 χρόνια, πριν 30. Καταλαβαίνεις που το πάω. Ναι. Είναι πολύ, πολύ παλιό σαν ένας τρόπος υλοποίησης. Ακόμα και κάποια Ευαγγέλια του Agile, όπως το Agile Manifesto, είναι ξεκάθαρο. Το έχουν πει άνθρωποι που το φτιάξανε, ότι γράφτηκε το 2001 έχοντας στο μυαλό τους το πώς αναπτύσσονταν το λογισμικό το 2001. Πραγματικά δεν έχει καμία επαφή το πώς φτιάχναμε έργα λογισμικού το 2001 με το πώς τα φτιάχνουμε το 2021. Ναι, άμα το πάρουμε από την άλλη πλευρά, ναι, προφανώς, ναι. Προφανώς δεν πρέπει να στηρίζεις σε αυτό. Αλλά θέλω να μου δώσεις λίγο χρόνο να κάνω μια, όχι ιστορική αναδρομή, να κάνω μια πολύ πολύ μικρή ανάλυση για το τι σημαίνει agile μεθοδολογία, γιατί υπάρχει ένα μπέρδεμα εκεί πέρα, μεγάλο μπέρδεμα. Και νομίζω ότι είναι από όλους, δηλαδή και από τους technicals και από τους business. Για πες. Agile μεθοδολογία σημαίνει ότι δεν σημαίνει βασικά ότι κάνω ό,τι γουστάρω όποτε γουστάρω. Εκεί πηγαίνουμε προς μια κατεύθυνση ξαφνικά επειδή κάνουμε agile.
τη σταματάμε αυτή την κατεύθυνση και πηγαίνουμε σε μια άλλη και μετά τα σταματάμε όλα και κάνουμε κάτι του κεφαλιού μας ή κάτι άλλο επειδή κάποιος μας το είπε. Σημαίνει ότι έχουμε ένα όραμα και ακολουθούμε κάποιες διαδικασίες οι οποίες μας βοηθάνε να πάμε όσο πιο κοντά γίνεται σε αυτό το όραμα με μικρότερα βήματα, παίρνοντας feedback. Δηλαδή είναι αυτό. Είναι αυτά τα τρία πραγματάκια. Όραμα, μικρά βήματα, feedback. Αυτό είναι. Δεν είναι κάτι χαοτικό, δεν έχει κάτι χυμαριό, ας πούμε. Είναι πολύ σαφές. Και αναλόγως στη μεθοδολογία, την agile μεθοδολογία, μπορεί να είναι από πολύ ελεύθερο μέχρι πάρα πολύ restricted. Πολύ πιο restricted από μια waterfall μεθοδολογία. Πιθανώς, ναι. Και όντως, σε αυτό όλο που είπες, το feedback είναι το πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, πρέπει κάπως να το ενσωματώσεις και αυτά τα τρία πράγματα που είπες πολύ σωστά είναι τα βασικά πράγματα για να πεις ότι κάνεις agile. Ωραία, οπότε σε αυτό που είπες κιόλας, που τόνισες μάλλον τώρα το feedback, οπότε αυτό είναι ένας από τους λόγους για να ασχοληθείς με μια agile μεθοδολογία. Δεν μπορείς να περιμένεις στην κυριολεξία 6 μήνες ο άλλος να σου παραδώσει κάτι και πώς γινόταν, ας πούμε, μέχρι πρότινος, σου έστελνε ένα report. Τι να το κάνω εγώ το report, τι να το κάνω εγώ το mail, εγώ θέλω να δω την εφαρμογή τώρα, σε τι φάση βρίσκεται. Δεν υπάρχει εφαρμογή, μόνο report. να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Οπότε μια τυπική agile μεθοδολογία, όλες οι agile μεθοδολογίες όπως ξέρω εγώ, έχουν αυτή τη διαδικασία του demo για να πάρεις το feedback σου. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Οπότε πρώτο βασικό αυτό το πράγμα. Δεν χανόμαστε. Ένας άλλος λόγος δεν θα μπορούσε να είναι για λόγους resourcing. Τι θέλω να πω. Έστω ένας software developer. Έστω ένας senior software developer. Ψάχνει για δουλειά. Έρχεται στην εταιρεία σου για συνέντευξη. Σε ρωτάει, σου λέει, έχω μάθει να δουλεύω με agile τα τελευταία χρόνια, μ' αρέσει η επαφή που έχω με την ομάδα στα daily stand-ups, στα retrospective, αυτά που κάνουμε κτλ. Και ακούει ότι εσύ δεν κάνεις τίποτα από όλα αυτά γιατί μπορεί να το εξηγήσει κιόλας ότι έχουμε μια μεθοδολογία που βγάζουμε projects που δουλεύει εδώ και 20 χρόνια, γιατί να την αλλάξουμε. Θα δεχτεί τη θέση αυτός ο senior developer? Μήπως μην κάνοντας agile έχεις ρίσκο να χάσεις ταλέντο, να χάσεις κόσμο που θα ερχόταν να δουλέψει για σένα? Εδώ είναι και το άλλο θέμα που και πάλι να αναλύω στην κουλτούρα της εταιρείας. Υπάρχουν, ρε παιδί μου, εταιρείες που δουλεύουν με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Σου λέει, εγώ θέλω χέρια. Εγώ θέλω χέρια. Τώρα τι να μου κάνει ο άλλος που είναι senior και agile και whatever, ό,τι ξέρει. Εγώ θέλω χέρια. Τώρα να πάει εκεί να μου γράψει κώδικα, να το πουλήσουμε, να βγάλουμε λεφτά. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα το πλησιάσει καν αυτό το developer, πιστεύω. Και αν το πλησιάσει, πιστεύω ότι θα είναι και χαμένος χρόνος. Και εσύ είναι ότι αυτός ο developer δεν νομίζω καν να κοιτάξει προς τα εκεί. Δηλαδή θα κοιτάξει προς κάτι πιο έτσι, σε ένα πιο δυναμικό περιβάλλον. Σε ένα έτσι πιο περιβάλλον που έχει μια ανάπτυξη, ας το πούμε έτσι. Οπότε δεν νομίζω να έρθουν αντιμέτωποι αυτοί οι δύο. Τώρα, αν εσύ είσαι εταιρεία που έχεις αυτή την παλιά νοοτροπία και θες να ανταλλάξεις, ναι, είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό δηλαδή για να... Πρέπει να δώσεις δύναμη στο τέτοιο, πρέπει να δώσεις δύναμη στον υπάλληλό σου. Σαφώς. Κάτι το οποίο γενικά υπάρχει μεγάλη δυσκολία στα παραδοσιακά μοντέλα. Οι αποφάσεις έρχονται πάντα από πάνω, οπότε αναγκαστικά οι από κάτω αποδυναμώνονται όσο γίνεται. Και σκέψου ότι ακόμα και οι μοντέρνες εκδόσεις των μεθοδολογιών αυτών των παραδοσιακών στηρίζονται πάνω σε αυτό, πάνω στην ενδυνάμωση των κατώτερων στρωμάτων της πυραμίδας. Το λένε tolerance βέβαια, ότι και καλά το έργο μπορεί να ανοιχθεί κάποιες αποφάσεις να πάρθουν από την ομάδα ανάπτυξης, αλλά ουσιαστικά, ξέρεις, στο ίδιο πράγμα κάνουν focus, γιατί δεν γίνεται πλέον αλλιώς. Και αυτό είναι που έχω αρχίσει και σκέφτομαι εγώ, σαν και τον κυριότερο λόγο για να κάνουμε agile. Έτσι πως έχει δομηθεί ο τρόπος που φτιάχνει το software σήμερα
γίνεται να δουλέψεις, πώς να σου το πω, γίνεται να δουλέψεις, ξέρω εγώ, με DevOps, να δουλέψεις με CI, με CD, με όλα αυτά και να μην κάνεις Agile καθόλου. Δηλαδή δεν σε τραβάνε όλα αυτά μόνα τους στο να κάνεις Agile. Όταν π.χ. ας πούμε, δεν μπορώ προσωπικά, ρε παιδί μου, κάθομαι και σκέφτομαι, ξέρεις, ότι θέλω να φτιάξω κάτι καινούριο σε μια εφαρμογή που δουλεύω, ξέρω εγώ, την εκάστοτε στιγμή. Τώρα, δηλαδή, θα σου πω ένα παράδειγμα που το περνάω τώρα. Χρειάζεται να φτιάξω ένα καινούριο worker. Okay. Αυτό είναι ένα long running process που βαράει 4-5 servers, μαζεύει κάποια στοιχεία, τα κάνει aggregate, κάνει κάποιους υπολογισμούς εκεί πέρα και τα στέλνει σε ένα άλλο service. Αυτό το long running process δεν είναι ένα, ξέρω εγώ, ότι απλά γράφω ένα κομμάτι κώδικα, το βάζω σε ένα FTP και τελείωσε. Είναι προφανώς από πίσω, ξέρεις, ένα Kubernetes pod, είναι κάποιο, πώς το λένε, restart policy που πρέπει να μπει, είναι κάποια limits, ας πούμε, που πρέπει να αλλάξουν ή να προσαρμοστούν, ενδεχομένως κάποια connections κτλ. Όλα αυτά είναι μια διαδικασία που θα γίνει προφανώς παράλληλα. Δηλαδή, καθώς εγώ γράφω κώδικα, αναλόγως στους πόρους που έχει μια εταιρεία, μπορεί κάποιος άλλος να γράψει Kubernetes, δηλαδή deployments, μπορεί κάποιος άλλος να γράψει Terraform, δηλαδή infrastructures. Το οποίο είναι πολύ λογικό και πρέπει εμείς αυτοί να πάμε μαζί. Δεν θα περιμένει να τελειώσω εγώ, ξέρω εγώ, σε κάνα μήνα και μετά ο άλλος να ξεκινήσει να φτιάχνει το Kubernetes και μετά ο άλλος να ξεκινήσει να κάνει το Terraform. Δεν γίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν θα δουλέψει ποτέ αυτό το πράγμα. Οπότε, αν περιμένουμε να τελειώσει ο ένας για να ξεκινήσει ο άλλος, τελείωσε. Το χάσαμε. Το χάσαμε. Ο αντίπαλος που το κάνει σωστά μας έχει περάσει. Οκ. Κατανοητό. Οπότε έχουμε όλους αυτούς τους λόγους να θέλουμε κι εμείς να κάνουμε πλέον Agile. Από την πλευρά του προγραμματιστή όμως, γιατί να θέλει ο ίδιος να κάνει Agile άραγε? Εντάξει, από την πλευρά της εταιρείας είπαμε πάνω κάτω, ένας προγραμματιστής έχει λόγους να κυνηγάει θέσεις σε Agile ομάδες. Ναι, εκεί είναι εντάξει σίγουρα αυτό που είπες εσύ, ότι από την αντίθετη πλευρά, από την άλλη πλευρά, ότι στην ουσία σε κάνει πιο employable εν τέλει. Το λέω γιατί υπάρχουν αρκετοί developers που εκφράζουν ανοιχτά την άποψη ότι με το Waterfall ήμασταν καλύτερα. Νομίζω το είχαμε αναφέρει και σε κάποιο επεισόδιο του Agile Clinic Live. Ναι, υπάρχει το εξής θέμα εκεί πέρα, που είναι ένα άλλο πρόβλημα. Μια τυπική Agile μεθοδολογία, ας πούμε, σαν το Scrum, σου δίνει πολύ μεγάλη δύναμη σαν προγραμματιστή. Σου δίνει πολύ μεγάλη δύναμη πρώτα απ' όλα να πεις εσύ πώς θα σου πάρει αυτό που φτιάχνεις. Παλιά δεν το είχαμε αυτό. Παλιά ερχόταν ένα project manager και σου λέει θα σου πάρει τόσο. Κάτσε, τι εννοείς? Δεν το έχω δει ακόμα. Εγώ το πούλησα τώρα. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, οπότε τώρα, ας πούμε, εσύ σαν development team, που εντάξει τώρα development team, στην ουσία ξέρεις από πριν ποιο task θα σου έρθει εσένα και εφόσον ξέρεις ότι θα το κάνεις εσύ, ξέρεις και εσύ θα δώσεις ένα τέτοιο, θα δώσεις ένα roadmap. Αλλά αυτό, η δύναμη, είναι και ευθύνη. Γιατί ξέρεις τι λένε, with great power... Μην το πεις. Όχι κι εσύ. Ναι, το ξέρω, γι' αυτό το έχει γίνει meme. Ναι, αυτό ακριβώς. Δηλαδή, αυτό σου δημιουργεί μια ευθύνη, η οποία δεν είναι όλοι διατεθειμένοι να την πάρουν. Και είναι πολύ δύσκολο πολλές φορές να έρθεις και σε αντιπαράθεση. Δηλαδή, θέλει το να έρθεις σε αντιπαράθεση με τον stakeholder κατευθείαν, μισό πως με κάνα CTO της εταιρείας, με τον product owner, με κάναν εξωτερικό product manager. Ναι, θέλει κάτι που πριν δεν θα το ήθελε. Έχεις δίκιο. Ναι. Έχεις δίκιο. Ή και ακόμα χειρότερα με τον product owner, ο οποίος θα ταυτίζεται με το CEO της εταιρείας ή τον CTO της εταιρείας, γιατί αυτό έχουν καταλάβει ότι πρέπει να γίνεται στο Agile, για να είναι Έχουν καλύτερη αξιολόγηση. Για να είναι empowered το product owner, πρέπει να έχει δικαίωμα να παίρνει αποφάσεις επί των πάντων. Ποιος ήδη μες στην εταιρεία έχει δικαίωμα να πάρει αποφάσεις επί των πάντων? Ο CTO. Άρα είναι κουτί για αυτόν ο ρόλος του. Κανείς δεν πρόκειται να αμφισβητήσει τις προτεραιότητες που θα θέσει,
αν τον ενδιαφέρει να μείνει στη θέση του, οπότε μια χαρά. Ωραία, νομίζω ότι πάνω κάτω το ψιλοαναλύσαμε. Είναι όμως ένα ενδιαφέρον θέμα. Θα θέλαμε να ακούσουμε και τις απόψεις σας. Μπορούμε να συνεχίσουμε την κουβέντα όποιος θέλει στο κανάλι του Agile του Greek Digital Community. Φυσικά και θα υπάρχει link κάτω στο description όπως πάντα. Θα χαρούμε να συνεχίσουμε την κουβέντα εκεί. Να είστε όλοι καλά και μέχρι την επόμενη φορά. Γεια χαρά!